Είμαι ο Μπαϊράμογλου Μιχάλης, κατάγομαι από τα Φάρσαλα. Οι γονείς μου είναι από τα Φάρσαλα. Οι γονείς των γονέων μου, οι παππούδες, ξεκινήσανε το 22 στην Ελλάδα, κτηνοτρόφοι, γεωργοί, και φαίνεται πως η αγάπη για την κτηνοτροφία ήταν στο DNA μου. Κάναμε μία μικρή φάρμα στην αρχή στη Ζωδόχο Πηγή και στη συνέχεια κάναμε μία πρότυπη, θα έλεγα, φάρμα που αποτελείται από βόηο, κρέας, αυτόχθονη ελληνική φυλή και το κατσίκι. Επέλεξα να παράγω ποιοτικό κρέας γιατί είδα ότι αυτό ήταν που δεν υπήρχε γενικά στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Με αποτέλεσμα να κάνουμε βιολογικό κρέας και στη συνέχεια να επεκταθούμε και σε premium κοπές steak, όπου και αυτά στην Ελλάδα σε βιολογικό επίπεδο νομίζω ότι είναι πολύ ελάχιστες. Στη συνέχεια κάναμε και ένα χώρο στη Λάρισα, αυτόν εδώ που βλέπετε, για να παρουσιάζουμε και να πουλάμε καθαρά μόνο, θα έλεγα, τα δικά μας προϊόντα της φάρμας. Πιστεύω ότι κάνουμε μία προσπάθεια να αναδείξουμε το ελληνικό ποιοτικό κρέας. Στην Ελλάδα υπάρχει σε μεγάλη, άπειρη ποσότητα το κοινό γουρούνι, όπου μεγαλώνει σχετικά πολύ γρήγορα με βελτιωτικούς παράγοντες, φυράματα δηλαδή, τα οποία δεν βοηθούν στο ποιοτικό χοιρινό κρέας. Επέλεξα την αυτόχθονη ελληνική φυλή. Είναι ένα κρέας που ιστορεί στην Ελλάδα πάρα πολλά χρόνια. Κάποιοι ιστορικοί λένε ότι ήρθε με τον Μέγα Αλέξανδρο, δηλαδή περίπου 3.000 χρόνια πριν στην Ελλάδα. Επέλεξα την αυτόχθονη ελληνική φυλή γιατί είναι ένα κρέας ιδιόμορφο, χωρίς να έχει γίνει καμία τροποποίηση στο κρέας, καμία γενετική τροποποίηση. Ξέρουμε τι σημαίνει γενετικές τροποποίησεις. Είναι ένα αυτόχθονο ζώο, όπου είναι εμπλουτισμένο με ω3 λιπαρά, με πλούσιο ενδομηϊκό και έχει μια γεύση ασύγκριτα διαφορετική από το κοινό γουρούνι. Η αυτόχθονη ελληνική φυλή θα πρέπει να διατηρηθεί, θα πρέπει να επεκταθεί και θα πρέπει να γίνει μια ιδιαίτερη μέριμνα στην παραγωγή του αυτόχθονου κρέατος αυτού. Όπως και πολλές αυτόχθονες φυλές, θα πρέπει να αναπτύξουμε τελικά στην Ελλάδα, όπως κάνουν και πολλές ευρωπαϊκές χώρες, τα δικά τους προϊόντα, κάτι που αυτή τη στιγμή δεν γίνεται. Όπως είναι φυσικό όμως, ένα ποιοτικό κρέας, το οποίο είναι στην Ελλάδα παραγωγή το 2% ή το 1%, και λόγω των προβλημάτων που έχει στην ανάπτυξη του ο μαύρος χήρος, παράδειγμα, ένα μαύρο χήρο θα τον φτάσουμε στα 40 κιλά στους 8 και 9 μήνες, με ωραίες τροφές, φυσιολογικές τροφές, ενώ ένα άλλο γουρούνι, το οποίο είναι το κοινό γουρούνι που μεγαλώνει κατά χιλιάδες τα χειροστάσια, μπορεί να μεγαλώσει στα ίδια κιλά μέσα σε 3 και 4 μήνες. Όλα αυτά βέβαια έχουν σαν αντίκτυπο να έχουμε μια πιο αυξημένη τιμή στον μαύρο χήρο. Όμως η ποιότητα του κρέατος σε σχέση με την τιμή είναι πάρα πολύ χαμηλή. Όταν έχεις ένα κρέας χωρίς φυράματα, χωρίς φάρμακα, και άλλο ένα κρέας το οποίο είναι εμπλουτισμένο με φάρμακα, που είναι γνωστό τι σημαίνει φάρμακο στην διατροφική αλυσίδα, είναι το μόνο καρκινογόνο, εκτός από το άγχος. Άρα θα πρέπει να προστατεύσουμε την υγιεινή των ανθρώπων με ένα κρέας ποιοτικό. Αναδεικνύοντας τώρα το ποιοτικό νόστιμο κρέας του μαύρου χήρου, έχουμε καταφέρει και έχουμε κάνει μία διαφοροποίηση στη συσκευασία, στις κοπές της αυτόχθονης ελληνικής φυλής. Όπως έχουμε βγάλει μία φανταστική μπριζολοπανσέτα, όπου ξεχωρίζει το λίπος το ενδομηϊκό. Έχουμε βγάλει το γαλλικής κοπής, χοιρινή μπριζόλα, το κοντράκι, και πάμε έπειτα σε ιδιαίτερες κοπές, το κόντρα, το μπουτάκι, το φιλέτο του μαύρου χήρου. Δηλαδή πήραμε τον μαύρο χήρο και τον κάναμε κωδικούς, διάφορους κωδικούς. Τα χαρακτηριστικά τους είναι ότι η μπριζολοπανσέτα έχει την μπριζόλα και ολόκληρη την πανσέτα, μαζί με το λίπος γίνεται ένα εξαιρετικό στέικ. Το γαλλικής κοπής είναι ένα κρέας ιδιαίτερο, όπου έχουμε να επιδείξουμε και να αναδείξουμε το παϊδάκι, ξυμμένο το πλευρό, ώστε όταν ψηθεί
κόβεται πάρα πολύ εύκολα και τρώγεται πάρα πολύ εύκολα. Επίσης, με τον μαύρο χείρο μπορούμε να κάνουμε και έτοιμα παρασκευάσματα, τα οποία μπορεί να πάρει η νοικοκυρά, να τα βάλει στο φούρνο και να τα ψήσει έτοιμα μαριναρισμένα με τα αλατοπίπερά τους, όπως τα ρολάκια, όπως τα σουβλάκια, όπως τα κεφτεδάκια και στη συνέχεια το λουκάνικο του μαύρου χείρου. Και για το λόγο του αληθές θα πάρουμε και μια τυχαία γνώμη από μια κυρία που μόλις πήρε αυτόχθονη ελληνική φυλή να μας πει τη γνώμη της για τη γεύση του μαύρου χείρου. Είναι πολύ διαφορετική από τη συνηθισμένη, είναι πολύ πιο γλυκά, πολύ πιο νόστιμα. Αξίζει, πιστεύω, πολύ περισσότερο. Βρισκόμαστε στα Άνω Βασιλικά Φαρσάλων, στη βιολογική φάρμα Μπαϊράμογλου. Εγώ λέγομαι Τριανταφύλλου Πολύκαρπος, είμαι ο γαμπρός του κύριου Μπαϊράμογλου. Η φάρμα έχει αγελάδες γαλακτοπαραγωγής, έχει παχυνόμενα μοσχάρια, έχει αίγες γαλακτοπαραγωγής και εκτρέφουμε και μαύρο χείρο για κρέας. Εδώ έχουμε βιολογική εκτροφή μαύρου χείρου. Εγχώρια φυλή δικιά μας ελληνική. Είναι στην ουσία τα γουρούνια που εξέτρεφε ο χειροβοσκός Εύνοος του Οδυσσέα. Έχουμε 80 χειρομητέρες. Από εδώ παίρνουμε τα χειρίδια, τα οποία πηγαίνουν στο κρεοπωλείο για κατανάλωση κρέατος. Είναι μια πολύ ανθεκτική φυλή, καμία σχέση δηλαδή με τα ζώα, τα ροζ, τα γουρούνια που εκτρέφουν για χοιρινό κρέας. Βέβαια δεν γίνονται τόσο μεγάλα και τόσο βαριά όσο γίνονται εκείνα τα ζώα, δεν γεννάνε τόσα πολλά παράγωγα όσο γεννάνε εκείνα τα γουρούνια, αλλά το κρέας, άμα το δοκιμάσετε, είναι κάτι το διαφορετικό. Δεν έχει σχέση με το αγρίο γούρνο. Δεν είναι δηλαδή σκληρό κρέας ή κρέας που θέλει μαγείρεμα πολύ σάλτσες για να φαγωθεί. Ψήνεται άνετα και στη σχάρα και ολόκληρο να πάρεις ένα γουρνάκι να το βάλεις στη σούβλα γίνεται πεντανόστιμο. Δεν έχει καμία σχέση με το αγρίο γούρνο. Η διαδικασία εκτροφής περιλαμβάνει τα εξής στάδια. Σε αυτό το χώρο κρατάμε τις χειρομητέρες. Οι χειρομητέρες είναι γκρουπαρισμένες αναλόγως με το πότε έχουν γεννήσει. Βάζουμε μέσα τα αρσενικά ώστε να γίνει αναπαραγωγή. Όταν πλησιάσει ο καιρός για να γεννήσουν μετά, απομονώνονται σε ατομικά box ώστε να γεννήσουν με την ησυχία τους. Εκεί μένουν και κάποιες μέρες μαζί με τα χειρίδια μετά τη γέννα, ώστε να θυλάσουν. Μετά γκρουπάρονται όλες περισσότερες μαζί με τα χειρίδια τους μέχρι να γίνει ο απογαλακτισμός. Και από εκεί και πέρα η μάνα θα ξαναμπεί πάλι σε διαδικασία αναπαραγωγής και τα χειρίδια θα πάνε για πάχυνση και για σφαγή. Μετά τα παχυνόμενα πηγαίνουν σε ξεχωριστό χώρο όπου κινούνται ελεύθερα, τρώνε ελεύθερα, βρίσκονται σε ανοιχτό χώρο τελείως. Κατά μέσο όρο κάθε χειρομητέρα γυρνάει 4 με 5 χειρίδια. Αυτή δηλαδή που βλέπουμε τώρα είναι μια ειδική περίπτωση που γέννησε περισσότερα. Και πάλι και το ποσοστό επιβίωσής τους δεν είναι πολύ μεγάλο γιατί επειδή είναι ζώα έτσι λίγο πιο άγρια δεν τα προσέχουν τόσο τα χειρίδια τους όσο ένα ζώο κλασικής εκτροφής. Οπότε από τις 80 χειρομητέρες θα πάρουμε κοντά στα 250 με 300 χειρίδια κάθε χρόνο. Πώς και επιλέξατε να κατευθυνθείτε προς την εκτροφή του συγκεκριμένου είδους? Δεν είναι καθετοποιημένη η εκτροφή του. Είναι τόσο σκληραγωγημένο γουρούνι το οποίο δεν χρειάζεται καθετοποιημένη εκτροφή. Θέλαμε και κάτι αγνό να τρώμε χωρίς αντιβιωτικά, χωρίς φάρμακα, χωρίς τίποτα. Το συμβατικό χοιρινό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το εκτρέψει έτσι. Οπότε διαλέξαμε αυτά τα ζώα που είναι εγκληματισμένα και άμα δείτε εδώ δεν υπάρχουν ούτε λάμπες θέρμανσης ούτε τίποτα. Τα ζώα γεννιούνται μέσα στο καταχύμωνο και επιβιώνουν. Δεν γίνονται εμβολιασμοί, δεν γίνονται αντιβιώσεις, δεν γίνεται τίποτα. Είναι καθαρά βιολογική εκτροφή. Ξού και επιλέξαμε αυτή τη φυλή γιατί αυτή μπορεί να ανταπεξέλθει σε τέτοιες συνθήκες. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα της εκτροφής του μαύρου χείρου? Τα πλεονεκτήματα της εκτροφής του είναι ότι είναι ένα σκληραγωγημένο ζώο, ένα ζώο εγκληματισμένο στις ελληνικές συνθήκες. Δεν χρειάζεται να μπλεχτεί σε τίποτα μέσα. Το μόνο που κάνουμε στην αναπαραγωγή του είναι να σημειώνουμε πότε οι μητέρες είναι να μπουν για αναπαραγωγή και να τις βάζουμε με τα αρσενικά και μετά να περιμένουμε να γεννήσουν και να εκτρέψουμε τα παχυνόμετα χειρίδια που θα βγουν. Είναι μια συμφέρουσα δηλαδή εκτροφή? Συμφέρουσα δεν θα την έλεγα γιατί η απόδοση σε κρέας και η τιμή ειδικά που πουλιέται δεν αποδίδει και τόσο σε σύγκριση με το κόστος του να παράγεις αυτό το κρέας. Αλλά επειδή το θέλουμε να το δίνουμε στα παιδιά μας και οι πελάτες του κρεοπωλείου το προτιμούν, γι' αυτό και το κρατάμε και την κρατάμε και σε αυτό το μέγεθος, γι' αυτό την αναπτύσσουμε. Το μαύρο χείρο, σε αντίθεση με τα άλλα χοιρινά, είναι ένα κρέας πλούσιο σε ω3 λιπαρά. Οπότε έχει περισσότερα καλά λιπαρά από ότι ένα συμβατικό χοιρινό. Έχει λίπος όπως έχει και το άλλο χοιρινό, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι άπαχο κρέας, αλλά καταλαβαίνετε την ποιότητα του λίπους και μόνο άμα το πιάσετε στα χέρια σας όταν είναι ομό το κρέας. Και μετά το καταλαβαίνετε και στη γεύση. Είναι ένα χοιρινό το οποίο έχει γεύση. Δεν χρειάζεται, πέρα από αλατοπίπερο, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο για να το φας και να το απολαύσεις. Εδώ τα
ταΐζουμε τις ίδιες τροφές που ταΐζουμε και τις αγελάδες, ιδιοπαραγόμενες τροφές, καλαμπόκι, κρυθάρι, πίτουρο θα πάρουμε και εδώ και για τα γουρούνια βιολογικό γιατί τα βοηθάει στη διατροφή τους και τριφύλι, τους αρέσει πάρα πολύ το τριφύλιο σαν μας. Είναι πιο απλή η διατροφή τους εδώ. Υπάρχει επιδότηση από το κράτος για τέτοιες καλλιέργειες? Μας δίνουν επιδότηση σαν εκτροφής εγχώριας φυλής. Είναι μια βοήθεια, εντάξει, πιστεύω θα μπορούσε και καλύτερα. Επιδοτούμαστε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης σαν εγχώρια φυλή, όπως επιδοτούνται τα σκοπελίτικα τα κατσίκια, όπως επιδοτούνται τα χιώτικα τα πρόβατα, η βρέχικερατική φυλή με τα μοσχάρια. Μικροί πληθυσμοί που τους επιδοτούν για να διατηρηθούν, γιατί άμα δεν επιδοτηθούν κιόλας με τις τιμές που πουλάμε το κρέας, δύσκολα διατηρήσει την εκτροφή μετά. Άλλη επιχορήγηση ή βοήθεια για τις τροφές? Όχι, όχι, δεν έχουμε πάρει κάτι. Τα συγκεκριμένα τα γουρούνια δεν έχουν μπει και σε βιολογικό πρόγραμμα κιόλας για να επιδοτηθούμε για βιολογική εκτροφή. Τώρα αναγγείλαν ότι κάπως θα μας βοηθήσουν λόγω αύξησης ζωοτροφών. Περιμένουμε να δούμε το αποτέλεσμα και πότε θα γίνει. Αν ένας νέος κτηνοτρόφος ενδιαφερθεί να ασχοληθεί αποκλειστικά με την χειροτροφία αυτόχθονων φυλών, την εκτατική εκτροφία ή την βιολογική εκτροφή, πόσο εύκολο είναι και πόσο αποδοτικό? Καταρχάς, εγώ αυτό που έχω πει και στα παιδιά μου και που τους λέω συνέχεια παρόλο που είναι μικρά ακόμα είναι ότι άμα θέλετε να συνεχίσετε και να ασχοληθείτε με τα ζώα, θα πρέπει να σας αρέσουν τα ζώα. Όσο αποδοτικό και να είναι κάτι, άμα δεν σας αρέσει, ειδικά το ζώο, γιατί έχει ιδιαίτερες συνθήκες. Εδώ δεν υπάρχει Πάσχα, δεν υπάρχει Χριστούγεννα, δεν υπάρχει Σαββατοκύριακο, δεν υπάρχει τίποτα. Κάθε μέρα σε θέλει εδώ πέρα. Από τη στιγμή που αυτό το πράγμα σας αρέσει, είναι να προχωρήσουν άχουν. Θα βρουν δυσκολίες, πρέπει να έχουν γερό στο μάχη, αλλά άμα αγαπήσουν τη δουλειά τους, υπάρχει διέξοδο. Εμείς εδώ πέρα δυστυχώς είμαστε σε κάμπο μέσα, δεν είμαστε σε κάποιο βουνό ώστε να μπορέσουμε να είμαστε λίγο πιο άνετοι, να τα έχουμε κάτω από δέντρα, να τα έχουμε σε πετρώδες έδαφος, γιατί το χωμένο είναι μαλακό, μπορούν και σκάβουν τα γουρούνια που και να τα βάλεις, θα σκάψουν για να φύγουν. Άμα είναι σε ένα έδαφος πετρώδες και για αυτά είναι καλύτερο και για σένα μπορείς να τα κρατάς στο χώρο που θέλεις καλύτερα. Και φυσικά και η εκτροφή τους είναι πιο απλή και πιο εύκολη. Θα συνιστούσα άφοβα σε έναν νέο ο οποίος βρίσκεται σε ένα πιο ορεινό μέρος να προχωρήσει με την εκτροφή της φύλης. Τα κρατάμε μέσα όσα είναι, την άνοιξη πάλι θα γεμίσει αυτό εδώ γουρνάκια, σκάβουνε, παίζουνε, τους ρίχνουμε και νερό να έχουν λάσπη να δροσίζονται, κινούνται ελεύθερα στο χώρο και όταν βρέχει ή όταν θέλουν να προστατευτούν από τις καιρικές συνθήκες υπάρχουν εκείνα τα τόλτς από πίσω που μπαίνουν μέσα και μαζεύονται. Απλά το πρόβλημα είναι ότι σκάμουν συνέχεια και θέλουν να βγουν έξω. Και εμείς θα πρέπει αυτές τις τρύπες που ανοίγουν να τις μπαλώνουμε πάλι κάθε μέρα για να μην βγαίνουν. Αν το έδαφος ήταν πιο πετρώδες, δεν θα είχαμε. Πόσο καιρό μένουνε? Τα παχαίνουμε κάνα εξάμηνο, 7μηνο. Έρχονται συνέχεια δηλαδή ζώα. Έρχονται, φεύγουν, έρχονται, φεύγουν. Και τα ταΐζετε εσείς, δεν... Εμείς τα ταΐζουμε. Η φάρμα μας εδώ όσον αφορά το κρέας προσανατολίζεται στην παραγωγή ποιοτικού κρέατος. Το οποίο θα είναι ένα πιο ακριβό κρέας, δεν μπορεί να πουληθεί στις τιμές που έρχεται από ένα παχυντήριο της Γαλλίας ή της Πολωνίας που τα ζώα βγαίνουν από γραμμή παραγωγής και κατ' εμέ δεν έχουν καμία γεύση και κανένα νόημα. Εμείς εκεί προσανατολιζόμαστε, εκεί θέλουμε να πουλήσουμε, εξού και δεν αναπτύσσουμε την πάχυνσή μας πάρα πολύ, δηλαδή αυτά που ό,τι ζώο γεννιέται εδώ μέσα, το παχαίνουμε με τον τρόπο που θέλουμε εμείς, με τις τροφές που θέλουμε εμείς και βγάζουμε το κρέας που θέλουμε εμείς να δώσουμε στον καταναλωτή. Και οι καταναλωτές έχουν σιγά σιγά τώρα με τα χρόνια έχουν αρχίσει και μας μαθαίνουν και τη ζητάνε την ποιότητά μου. Για να μπει στην εκτροφή γενικά και στην κτηνοτροφία χρειάζονται κεφάλαια. Και εξαρτάται από το τι ζώο θα επιλέξεις και τα κεφάλαια αυξάνονται. Το μαύρο σχήρος, παραδείγματος χάρη, τα κεφάλαια είναι μικρά και αν είσαι και λίγο πιάνουν και τα χέρια σου, τις εγκαταστάσεις μπορείς να τις κάνεις μόνος σου και να μην χρεωθείς κάτι. Για τα εγωπρόβατα το κόστος ανεβαίνει, είναι πάλι πιο απλό όμως. Στις αγελάδες το κόστος εκτινάσεται μετά. Δηλαδή η αγελάδα αυτή τη στιγμή για να ξεκινήσει εκ του μηδενός μια εγκατάσταση μαζί με την αγορά του ζώου, θες το λιγότερο θα πω 3.000 ευρώ. Και αν πούμε ότι χρειαζόμαστε 100 με 120 αρμεγόμενα για να είναι βιώσιμη η επιχείρηση, γιατί με λιγότερα τα πράγματα στριμώχουν, μπορούμε να κάνουμε τα μαθηματικά μόνοι μας και να δούμε πόσο χρειαζόμαστε. Υπάρχουν προγράμματα που επιδοτούν, πάλι όμως χρειάζεται κεφάλαιο για να ξεκινήσεις. Δηλαδή, όσο και να εκμεταλλευτείς τις επιδοτήσεις, όσο και να εκμεταλλευτείς τον τραπεζικό δανεισμό, χρειάζεται κεφάλαιο.